Άπλετο φως. Από Δευτέρα έως Παρασκευή 9 με 10 το πρωί, στον Αθήνα 984. Με τον Ηλία Κανέλη. Ακούτε Αθήνα 984. Στους 98 και 3. Λοιπόν, αυτά με το ασφαλιστικό και έχουμε να πούμε πολλά και επόμενες μέρες, έτσι, δεν το συζητάμε. Όχι μόνο, τι να πεις τώρα, όλα λυθήκανε. Λύθηκαν, λες. Εντάξει. Αυτή είναι η άποψή μου. Νίκος Κεκαντάρης, φορολογικός σύμβουλος της εταιρείας Unity4. Τι κάνετε, καλημέρα. Καλή σας μέρα, καλή εβδομάδα. Πώς είστε? Εξαιρετικά, μετά από 2 νομοσχέδια χθες που ψηφίστηκαν, νόμους πλέον μόλις πέρασαν στην εφημερίδα. Να ρωτήσω κάτι σε ό,τι αφορά το φορολογικό και τον τρόπο με τον οποίο πλέον φορολογούμαστε. Ναι. Αντιλαμβάνομαι τέλος πάντων ότι αυτή η κυβέρνηση δεν θέλει να προχωρήσει σε περικοπές και προσπαθεί να πάρει όσα έσοδα μπορεί από την επιλογή της αύξησης των φόρων. Ωστόσο, εικάζω ότι όταν μια επιχείρηση, ένας ελεύθερος επαγγελματίας πληρώνει το φόρο του, θέλει να ξέρει στην κλίμακα πόσο το αναλογεί με βάση το εισόδημα που δηλώνει. Μακάρι αυτό να είναι αυτό που έχει. Εάν αμέσως μετά λέει, ο Νεκτάριος που έχει, Νότης που έχει ένα παιδί θα πληρώνει αφορολόγητο άλλο. Ο Σταμάτης Ζαχαρός που έχει 2 θα πληρώνει άλλο. Ο Παπαγεωργίου που δεν έχει, είναι ο Βλάξης της υπόθεσης, θα πληρώνει περισσότερα. Κάνα παιδί. Αυτό. σε κάθε περίπτωση, είναι δυνατόν ένα φορολογικό σύστημα, ή μάλλον πόσο λογικό είναι ένα φορολογικό σύστημα να έχει παραμέτρους επιδοματικές? Δηλαδή, αν ήθελε η κυβέρνηση να πει, εσείς που έχετε 2 παιδιά, πάρτε αυτό το επίδομα. Εσείς που έχετε ένα, πάρτε αυτό, αλλά όχι να τα περνάει μέσα από φορολογικό. Κοιτάξτε, αυτό αποτελούσε ένα πολύ μεγάλο θέμα συζήτηση στα παλαιότερα χρόνια, που πάλι τα τέκνα ήταν συνδεδεμένα με την αύξηση του φορολογήτου. Είχε υπάρξει τα τελευταία χρόνια η αλλαγή όπου λειτουργούσαν με επιδοματικά κριτήρια, όπως αναφέρεται, και όχι μόνο αυτό, υπήρχαν και κριτήρια αντικειμενικά. Δηλαδή, υπήρχε το ύψος της περιουσίας που κατέχει ο καθένας, τα εισοδηματικά του κριτήρια με βάση τα οποία μπορεί να επιδοτηθεί κτλ. Αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, δεν πρέπει η φορολογία να είναι μέσω επιδοματικής πολιτικής. Η επιδοματική πολιτική είναι ένα μέρος της κοινωνικής πολιτικής που πρέπει να ασκεί ένα κράτος. Και από εκεί και πέρα φοβάμαι ότι εγώ δεν είδα πουθενά να συνεχίζονται τα επιδόματα για ανάλογα με το παιδιά, αν έχει 1, 2, 3 κτλ. Και φοβάμαι πως αυτό είναι κάτι το οποίο το δούμε σε επόμενο νομοσχέδιο να καταργείται. Γιατί με βάση τα τωρινά δεδομένα μου φαίνεται απίθανο να υπάρχουν και επιδοματικά κριτήρια και επιδόματα στους ανθρώπους που έχουν παιδιά, αλλά και ταυτόχρονα αύξηση του αφορολόγητου. Άρα εκτιμάται ότι θα δούμε τα επιδόματα να φεύγουν, αφού το αφορολόγητο θα συνδέεται πλέον, θα συνδεθεί μετά με την ύπαρξη τέκνων. Δεν έχω το παραμικρό δεδομένο να πω το αντίθετο. Δεν έχει υπάρξει κανένα μέτρο το οποίο να έχει μια λογική πέραν της πρακτικής. Όλα τα μέτρα αφορούν την αύξηση των εσόδων. Δεν υπάρχει τίποτε άλλο που να έχουμε δει σε αυτό το νομοσχέδιο. Φοβάμαι ότι και τα υπόλοιπα νομοσχέδια τα οποία έρχονται και δεν τελειώσαμε με τα φορολογικά, έχουμε και τους έμεσους φόρους, τους οποίους αναμένουμε τις επόμενες μέρες. Και να σας πω και κάτι άλλο. Είχε παραμείνει ο τρόπος φορολόγησης των εταιριών ΟΜΕ με την κλίμακα, όπου έλεγε 26% μέχρι 50.000 και 33% 50.000 και πάνω. Αυτό ξαφνικά μια τροπολογία έγινε 29% σταθερός συντελεστής για όλου αυτού του τύπου τις επιχειρήσεις. Δεν υπάρχει κανένας άλλος λόγος παρά μόνο ότι η κυβέρνηση είδε πόσα είναι τα έσοδα που σπράττει από αυτά τα κλιμάκια, λείπαν τα 200 εκατομμύρια ευρώ, είπε ωραία τώρα εξομοιώνω στο συντελεστή αυτό και έφτασε στο αντίστοιχο δικό της, εν πάση περιπτώσει, ισοδύναμο. Δεν υπάρχει καμία λογική πέραν της πρακτικής. Δυστυχώς, ενώ σε άλλα κράτη η φορολογική πολιτική ασκείται με τρόπο αναπτυξιακό, στην Αγγλία ανακοινώνουν 3 χρόνια νωρίτερα ότι οι φορολογικοί συντελεστές θα πέσουν μετά από 3 χρόνια κατά 2 μονάδες. Εμείς ερχόμαστε και μέσα σε 1 χρόνο έχουμε αλλάξει πάλι 3, 4, 5 φορές, γιατί δεν έχουμε χάσει και το μέτρημα, τα φορολογικά μέτρα, τους φορολογικούς συντελεστές, τις προκαταβολές φόρων κτλ. Κύριε Κεκαντάρη, υπάρχει κάποιο όριο πάνω από το οποίο μπορεί κάποιος με νόμιμο ή με νομικό τρόπο να διεκδικήσει τη μη πληρωμή των φόρων? Δηλαδή, μπορεί να βγει το κράτος αύριο το πρωί να σου πει πάρω το 80%, μπορεί να κάνει κάτι ο πολίτης? Είμαι σίγουρος ότι ένας νομικός θα μας απαντήσει καλύτερα σε αυτή την ερώτηση. Ενδεχομένως να υπάρχουν θέματα συνταγματικότητας, ενδεχομένως να υπάρχουν θέματα διαφόρου τύπου νομικών περιπτώσει διατάξεων. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να σας απαντήσω με τα βεβαιότητας. Πρέπει να ψάξουμε ένα νομικό όμως, γιατί αν συνεχίσουμε έτσι, σε καμιά δεκαετία χρόνια
με 5 μνημόνια ακόμα θα φτάσουμε στο 80%. Δεν είναι σε 10 χρόνια. Ενδεχομένως να μην είναι πολύ μακρινό αυτό το σενάριο το οποίο συζητάτε. Εντάξει, το 80% το είπα λίγο. Όχι, μπορεί να μην είναι υπερβολή όμως, διότι αν δούμε στην εφαρμογή του το συνδυασμό των φορολογικών και των ασφαλιστικών διατάξεων, μπορεί να μην είμαστε στο 80%, αλλά πιστέψτε μου, κοντά στο 70% θα είμαστε. Αυτό ήθελα να καταλήξω, γι' αυτό σας έκανα την ερώτηση. Πόσο είναι τώρα μεσοσταθμικά, όχι για τους δημοσίους υπαλλήλους ή για τους μισθωτούς, για έναν ελεύθερο επαγγελματία ενδεχομένως, πόσο μεσοσταθμικά υπολογίζεται ότι είναι αυτό που δίνει στο κράτος από το σύνολο του εισοδήματός του? Κοιτάξτε, εξαρτάται από το ύψος του εισοδήματος το οποίο διαθέτει, αλλά θα έλεγα ότι μεσοσταθμικά είναι μεταξύ 45% και 55%. Άρα έχεις ένα συνέδριο που σου παίρνει τα μισά, έτσι, στο τζίρο. Έχεις, αλλά απ' την άλλη θα πρέπει να δούμε και λίγο τις ευθύνες όλων σε σχέση με τα δηλωθέντα εισοδήματά τους. Αυτό είναι γεγονός που λέτε, αλλά κάποια στιγμή θα πρέπει να αναλάβουμε και όλοι τις ευθύνες που αναλογούν στον καθένα ατομικά. Ψάχνοντας τις περσινές φορολογικές δηλώσεις, από τις 500.000 δηλώσεις ελεύθερων επαγγελματιών, οι 300 δεν πλήρωσαν φόρο. Αυτό πώς μπορεί εκ των πραγμάτων, πώς μπορεί να ξεχωρίσει πρώτα απ' όλα ποιοι είναι οι άνθρωποι που μπορούν να πληρώσουν και δεν δηλώνουν, ποιοι είναι αυτοί που έχουν ανάγκη και ποιοι είναι αυτοί που η δραστηριότητά τους δεν αποδίδει. Τώρα, αυτό επίσης είναι τεράστιο θέμα προς συζήτηση. Πολλοί υποστηρίζουν ότι αυτό είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να λυθεί δια του φόβου, δηλαδή δια των αυστηρών μέτρων, κυρώσεων κτλ. Δυστυχώς, αυτή τη στιγμή μπορώ εγώ να σας μεταφέρω ότι η αγορά δεν φοβάται. Δυστυχώς έχουν φτάσει σε ένα σημείο οι ελεύθεροι επαγγελματίες και επιχειρήσεις, όπου ό,τι και αν περιγράφεις περί ρίσκου, τις περισσότερες φορές αγνοείται, διότι σου λέει εντάξει, άφησε το στο μέλλον, αυτό σε 4-5 χρόνια που μπορεί κάτι να γίνει, θα δούμε τι θα κάνουμε. Άρα φοβάμαι ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να. Ο φόβος δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί εύκολα να περάσει στους επιχειρηματίες και στον κόσμο. Θα έλεγα ότι μόνο κάποιο τύπου αποδεκτή πολιτική που να αποφέρει εν πάση περιπτώσει αμοιβαία ωφέλη και για τις δύο πλευρές, δηλαδή και για την κυβέρνηση και για τους φορολογούμενους. Δεν είναι κάτι εύκολο, το ξέρω ακούγεται ουτοπικό, αλλά ειλικρινά επειδή έχουν δοκιμαστεί αρκετά μέτρα τα τελευταία χρόνια, βλέπουμε ότι δεν αποδίδει. Εν πάση περιπτώσει το μέτρο της ίσπραξης των φόρων συνεχώς μετά σε φορολογικό συντελεστών είναι σίγουρο ότι δεν αποδίδει. Το βλέπουμε και από τα νούμερα που δημοσιεύονται κάθε μέρα. Τα ληξιπρόθεσμα αυξάνονται. Οι ασφαλιστικές εισφορές, αν δείτε τα τελευταία νούμερα, θα δείτε ότι δεν έχει πληρωθεί σχεδόν τίποτα από ασφαλιστικές εισφορές από τους επιχειρηματίες και από τους ελεύθερους επαγγελματίες. Δεν είναι τυχαία όλα αυτά. Δεν υπάρχουν λεφτά, δεν θέλουν να δώσουν πολύ λεφτά. Έχουν ανασφάλεια για όλο αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Και κάτι τελευταίο. Τι αλλάζει στη φορολόγηση των μερισμάτων? Στη φορολόγηση μερισμάτων για μία ακόμη φορά αυξάνει το φορολογικό συντέλεστης από 10 στο 15. Να θυμίσω, αυτό έχει να κάνει με τα κριτήρια τα επενδυτικά της χώρας μας. Το 2010 δεν είχαμε καθόλου φόρο μερισμάτων. Το 11, το 12, το 13, το 14 και για κάθε άλλη χρονιά ο φόρος μερισμάτων αλλάζει η παρακράτηση. Αυτή τη στιγμή πήγαμε το 10 στο 15. Έχει ο Θεός. Ναι, προσέξτε τώρα, υπάρχει και το εξής όμως παράδοξο, κάτι το οποίο δεν το είδα στο ασφαλιστικό. Υπάρχουν δύο θέματα που δεν είδα. Το ένα είναι πώς θα φορολογείται ο μέτοχος, ο οποίος παράλληλα είναι υπακριτός στην ασφάλιση του ΕΦΚΑ, δηλαδή πώς θα φορολογούνται τα μερίσματα τα οποία λαμβάνει, θα υπόκειται σε ασφαλιστικές εισφορές επί των μερισμάτων των οποίων λαμβάνει. Δεν το είδα αυτό πουθενά στο ασφαλιστικό. Όχι, μισό λεπτό. Αυτό είναι λυμμένο. Από τη στιγμή που είσαι μέτοχος μιας εταιρείας, από ό,τι φαίνεται με το καινούργιο ασφαλιστικό, υποχρεώσου σε διπλή ασφάλιση. Όχι. Αν θα συμπεριλαμβάνεται το ποσό των μερισμάτων, νομίζω λέτε κύριε Σιακαντάρη, στον υπολογισμό των εισφορών, στο συνολικό σου εισόδημα. Όχι, γιατί εσύ πληρώνεις εισφορά, ας πούμε, σαν ελεύθερος επαγγελματίας, τα εισοδήματα που εισπράττεις από μερίσματα είναι άλλη πηγή. Ναι, εγώ δεν αναφέρομαι σε αυτό. Αναφέρομαι για κάποιον άνθρωπο που είναι εταίρος ΕΠΕ. Ο εταίρος ΕΠΕ είναι υπόχρεος σήμερα να ασφαλιστεί στον ΟΑΕ. Ακριβώς. Ο υπόχρεος λοιπόν, αυτός που είναι στην ΕΠΕ, θα λαμβάνει μερίσματα. Ας πούμε λοιπόν ότι έβγαλε φέτος 10.000 ευρώ. Θα πρέπει επί του μερίσματος αυτού να υπολογιστεί ασφαλιστική εισφορά. Ναι, αυτό είναι ένα. Το δεύτερο για να κλείσουμε. Το δεύτερο, έτσι όπως είδα τελευταία στιγμή, βέβαια ήταν αρκετά αργά, δεν μου προκύπτει ξεκάθαρα ότι η εισφορά αλληλεγγύης θα πηγαίνει κλιμακωτά, όπως αναφερόταν στα αρχικά νομοσχέδια, στις αρχικές συζητήσεις. Είναι κάτι που το λέω με επιφύλαξη, διότι δεν είδα το τελικό σχέδιο στη μία ώρα το βράδυ, το δικό νόμο, αλλά από ό,τι διάβαζα νωρίτερα, δεν προκύπτει πουθενά να είναι κλιμακωτή η χρέωση της ειδικής εισφοράς αλληλεγγύης όπως είχε υποθεί. Νίκος Σιακαντάρης, φορολογικός σύμβουλος της Unity4. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Να είστε καλά, καλημέρα. Ευθύς αμέσως στο Δημήτρη Πέρο. Δημήτρη, καλημέρα και σας, ένα καλή εβδομάδα.